Το ακτινίδιο είναι μια καλλιέργεια που τα τελευταία χρόνια κερδίζει όλο και περισσότερο την προσοχή των Ελλήνων παραγωγών. Δίνει με συνέπεια ένα θετικό πρόσημο απόδοσης και παραγωγής. Τι καλύτερο από το να μιλήσουμε με ανθρώπους που αγκαλιάζουν την καλλιέργεια από την αρχή της καλλιεργητικής περίοδου μέχρι και την εμπορία. Στο σημερινό βίντεο, καλεσμένος είναι ο Άγγελος ο Βασιλιάδης. Καλημέρα, Άγγελε. Καλημέρα, Γιώργο. Άγγελε, βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε ένα κτήμα με ακτινίδια, δικό σου κτήμα. Σε ποια περιοχή ακριβώς? Είμαστε στο νέο Μιλότοπο Γιάννητσών. Μια περιοχή με πολλά νερά, έφορη, κατάλληλη για την καλλιέργεια του ακτινιδίου. Άγγελε, θέλω να μας μιλήσεις λίγο για την καλλιέργεια του ακτινιδίου και συγκεκριμένα υπήρχε ένας μύθος που έλεγε παλιά: το ακτινίδιο σαν καλλιέργεια είναι αρκετά εύκολη τόσο στη διαχείρισή της από την αρχή μέχρι το τέλος. Ισχύει αυτός ο μύθος ή είναι κάτι τελείως διαφορετικό στην πραγματικότητα? Mythbuster πρέπει να γίνεις για να μπορέσεις να καλλιεργήσεις, φίλε, ακτινίδιο. Το ακτινίδιο είναι μια απαιτητική καλλιέργεια. Τόσο σε ώρες του αγρότη χρειάζεται πολλές ώρες δουλειάς, όσο και σε καλλιεργητικές τεχνικές. Για πες μας λίγο για αυτές τις τεχνικές, τι ακριβώς χρειάζεται, ποιες είναι οι απαιτήσεις? Η κάθε χρονιά είναι διαφορετική, Γιώργο. Φέτος είχαμε να κάνουμε τον καύσωνα. Είχαμε 60 ημέρες καύσωνα, υψηλές θερμοκρασίες. Ποτίζαμε κάθε 2 ημέρες. Έπρεπε να τονώσουμε το φυτό με διάφορους ψεκασμούς διαφυλικούς. Έπρεπε να σκίζουμε μέσα το έδαφος, να μπορέσει να τραβήξει το έδαφος νερό. Διαφορετικές διαδικασίες. Επομένως, σε έχω ακούσει στη συζήτησή μας να αναφέρεις πάρα πολύ για τα ποιοτικά χαρακτηριστικά. Πώς ακριβώς επιτυγχάνονται αυτά τα ποιοτικά χαρακτηριστικά και τι ακριβώς σημαίνει στην πράξη αυτό? Ποιοτικά χαρακτηριστικά, Γιώργο, στο ακτινίδιο είναι τα μεγέθη. Και επίσης η ξηρά ουσία, που όσο περισσότερη ξηρά ουσία έχει το ακτινίδιο, τόσο είναι η μεγαλύτερη η διατηρησιμότητα του φρούτου. Δηλαδή ξηρά ουσία? Η ξηρά ουσία, Γιώργο, αντικατοπτρίζει το πόσο συμπαγής είναι ένα φρούτο. Ένα φρούτο με ξηρά ουσία πάνω από 17% είναι ένα πολύ ποιοτικό φρούτο. Τα μεγέθη για ένα σωστό φρούτο ακτινιδίου, αυτά που μας ζητάει η αγορά, είναι το 95-105 γραμμάρια και μεγαλύτερα. Είναι τα μεγέθη που ζητάει η αγορά, είναι η βάση του ακτινιδίου και εμπορικά αναγράφεται ως νούμερο 30. Από εκεί και πάνω, 27, 25, 23, είναι φρούτα που είναι πιο μεγάλα και αξιολογούνται σε υψηλότερη τιμή. Άμα πάω εγώ τώρα στο σούπερ μάρκετ, πάνω στην ετικέτα, δηλαδή θα γράφει αυτά τα χαρακτηριστικά, δηλαδή τα 25, 30. Αν πας στο σούπερ μάρκετ, η ετικέτα αναγράφει ποιο σκευαστήριο παράχτηκε, το lot number, την παραγγελία, γράφει το GGN του παραγωγού, Global Gap Number, επίσης γράφει τα χαρακτηριστικά του φρούτου που θα αγοράσεις και πόσα γραμμάρια είναι τα φρούτα ή η συσκευασία. Τι είναι το Global? Το Global Gap Number, Γιώργο, είναι η ταυτότητα του παραγωγού. Ανά πάσα ώρα και στιγμή, αν γίνουν ελέγχοι στα φρούτα του παραγωγού του Βασιλιάδη του Άγγελου, μπορούν να δουν για δραστικές, πολυματικότητα και οτιδήποτε άλλο θα χρειαστεί το σούπερ μάρκετ για να είναι αντάξιο των προσδοκιών του πελάτη. Άρα, πέρα από την ποιότητα την οποία εσύ σαν παραγωγός και ο κάθε παραγωγός κυνηγάει, ερχόμαστε στο καταναλωτή. Τι είναι αυτό το οποίο ενδιαφέρει στην πράξη τον καταναλωτή, ο οποίος θα πάει να αγοράσει τα ακτινίδια? Τον καταναλωτή τον ενδιαφέρει να πάρει ένα φρούτο το οποίο θα είναι όσο πιο nature, να το πούμε, και υγιεινό για την κατανάλωση. Άρα, Άγγελε, όταν λες πιο υγιεινά, πιο φυσικά προϊόντα, τι ακριβώς εννοείς? Υπάρχει ένα ευρωπαϊκό πρωτόκολλο το οποίο μας λέει πόσες δραστικές ή ποιες δραστικές θα έχουν τα φρούτα μας. Εμείς σαν Ελλάδα το έχουμε αναδείξει και το έχουν καταφέρει, τόσο ώστε να μπορούμε να πουλάμε σε ευρωπαϊκές αγορές και σε overseas, υπερατλαντικά ταξίδια. Τι εννοώ με αυτό? Είμαστε από τις χώρες που έχουμε υψηλές απαιτήσεις σε ποιότητα. Με βάση την υπευθυνότητα και τη σοβαρότητα που έχει δείξει ο Έλληνας παραγωγός, έχουμε πετύχει να μας εμπιστεύονται οι καλύτερες και οι πιο σοβαρές αγορές παγκοσμίως. Να επανέλθουμε λίγο στο κομμάτι, αυτό που αναφέραμε αρχικά, στην αρχή του βίντεο, ότι υπάρχει ο μύθος αυτός της εύκολης καλλιέργειας, αλλά εσύ μας είπες ότι είναι τελικά μια δύσκολη καλλιέργεια. Υπάρχει κάποιο μυστικό, ούτως ώστε να μπορείς να διαχειριστείς την όλη διαδικασία? Η χρονική καλλιέργεια της ακτινιδιάς ξεκινάει από το κλάδεμα. Προσωπικά θεωρώ ότι το 70% της επιτυχίας είναι το κλάδεμα. Εκεί μπορείς να βάλεις κιλά, μπορείς να βγάλεις κιλά από το δέντρο σου.
Πρακτικά δηλαδή τι είναι αυτό που πρέπει να προσέξει ένας παραγωγός στο κλάδεμα? Στο κλάδεμα θα μπορέσει ο παραγωγός να καταφέρει την πρώτη ποιότητα του φρούτου του. Τι εννοώ? Θέλουμε από ένα δέντρο να πάρουμε 50 κιλά καρπού. Μπορείς εύκολα να πολλαπλασιάσεις τις βέργες που θα αφήσεις στο δέντρο σου και να έχεις μια εικόνα της ποσότητας του φρούτου που θα έχεις για την σεζόν. Επομένως, αυτό θεωρείς ότι είναι και το μυστικό της επιτυχίας για την καλή σου παραγωγή στο τέλος της καλλιεργητικής σεζόν? Ναι, βεβαίως, γιατί από εκεί ξεκινάς και εκεί τελειώνεις. Ξέρεις τι θέλεις να έχεις, τι θέλεις να πάρεις. Άρα, Γιώργο, με απλά λόγια, με το κλάδεμα μπορούμε να κρατήσουμε την ευρωστία του φυτού και την ποσότητα των φρούτων που θα πάρουμε. Θέλω λίγο να μας πεις, για να κλείνουμε λίγο το κομμάτι της καλλιέργειας, λίγο ένα σύντομο timeline, πώς ξεκινάει η καλλιέργεια της ακτινιδιάς και πώς υπάρχουν οι διαδικασίες μέχρι να φτάσουμε στο τέλος της καλλιεργητικής σεζόν. Ξεκινάμε με το κλάδεμα. Αφού έχουμε τελειώσει το κλάδεμα, δένουμε πάνω σε αυτά τα σύρματα τους βλαστούς τους νέους. Έπειτα έχουμε την ανθοφορία. Πριν ανθίσουν τα ακτινίδια κάνουμε το πρώτο αρέωμα. Εκεί ξεχωρίζουμε τους καρπούς τους πλακέ. Ό,τι πλακέ καρπός που δεν είναι σωστός ποιοτικά, τον βγάζουμε. Και έπειτα, μόλις έχουμε καρπό, κάνουμε το δεύτερο ή και το τρίτο αρέωμα ανάλογα τη σεζόν. Αφού έχουμε καθαρίσει τους πλακέ καρπούς, Γιώργο, έπειτα έχουμε την ανθοφορία, σχηματίζεται ο καρπός και μόλις σχηματιστεί ο καρπός θα μπορέσουμε να βγάλουμε τους δεύτερους και τους τρίτους καρπούς. Τι εννοώ? Δεύτερης ποιότητας και τρίτης ποιότητας. Κάποια που δεν γονιμοποιήθηκαν σωστά, στρόγγυλα που δεν θα γίνουν φρούτα. Τα βγάζουμε εκεί να τα πετάμε. Άρα, επομένως, γίνεται συγκομιδή, εκεί τελειώνουμε. Έχουμε μπει στο διαλογητήριό σου, στο οποίο έχουμε δει, το οποίο το επόμενο στάδιο είναι προφανώς η εμπορία. Μίλησε μας λίγα πράγματα, γιατί είσαι και μέσα στην εμπορία των φρούτων. Ναι. Μίλησε μας λίγο για το κομμάτι του Άγγελου του Βασιλιάδη από την πλευρά του εμπόρου. Την εμπορία την ξεκινήσαμε πριν 6 χρόνια. Τότε ξεκίνησε το κομμάτι του συσκευαστηρίου μαζί με την αδερφή μου. Η αδερφή μου είναι γεωπόνος. Αυτή κρατάει το τιμόνι της εμπορίας. Μόλις ξεκινήσαμε, Γιώργο, με την εμπορία, κατάλαβα τις παθογένειες που είχα σαν παραγωγός. Δεν μπορούσα να το καταλάβω πριν, γιατί δεν ήμουν από το κομμάτι του εμπόρου. Και βοηθήθηκα πάρα πολύ, ούτως ώστε να μπορώ και να είμαι ανταγωνιστικός απέναντι στο γείτονά μου τον Ιταλό και κάθε γείτονα με το ίδιο προϊόν. Γιώργο, μπήκαμε στη διαδικασία να δημιουργήσουμε το δικό μας brand name με τα ακτινίδια, ούτως ώστε να μπορέσουμε να έχουμε την υπεραξία του προϊόντος. Και αυτή η υπεραξία μπορεί να μας δώσει βάση και διάρκεια στο χρόνο. Με την εμπορία, όταν ξεκινήσαμε, βήμα προς βήμα, φοβισμένα μπήκαμε σε αγορές ευρωπαϊκές. Αυτή τη στιγμή μπορέσαμε να λύσουμε πολλά προβλήματα και είμαστε σε αγορές παγκοσμίου κύρους. Κάνουμε υπερατλαντικά ταξίδια με κοντέινερ, στέλνουμε ψυγεία αυτοκίνητα στην Ευρώπη, είμαστε παντού. Είμαστε εδώ με την Δέσποινα τη Βασιλιάδο. Καλώς ήρθατε. Καλώς βρήκαμε, Δέσποινα. Ήμασταν πριν στο χωράφι με τον Άγγελο, τον αδερφό σου, Δέσποινα. Μας ανέφερε ότι το κομμάτι του συσκευαστηρίου, παύλα διαλογητηρίου, είναι αυτό το οποίο δίνει τη βάση για την υπεραξία τόσο στον Έλληνα καταναλωτή, αλλά και στον Έλληνα παραγωγό. Λοιπόν, το συσκευαστήριο ήταν ένα εγχείρημα το οποίο το αποφασίσαμε προεφταετίας. Εγώ, ο αδερφός μου και ο πατέρας μου το ξεκινήσαμε με σκοπό αυτό ακριβώς που είπες, να δημιουργήσουμε ένα σύστημα ολοκληρωμένης διαχείρισης και υπεραξίας για το προϊόν το οποίο παράγουμε εμείς οι ίδιοι και συγχρόνως η ομάδα παραγωγών που πλέον έχουμε δημιουργήσει και προσπαθούμε να αυξήσουμε χρόνο με το χρόνο. Πολύ ωραία. Θέλω να μας πεις λίγο κάποια στάδια μέσα στην παραγωγή, ακριβώς τι γίνεται. Έχουμε δει σύγχρονα μηχανήματα καταρχάς, μίλησε μας λίγο γι' αυτά. Λοιπόν, ξεκινάμε με το προϊόν από το χωράφι, το οποίο προσπαθούμε και με δικές μας γνώσεις και κυρίως με τους γεωπόνους και την ομάδα η οποία μας υποστηρίζει από πίσω σε ό,τι έχει να κάνει με όλη τη διαδικασία της λίπανσης, στρέψης κλπ. Να φτιάξουμε ένα σωστό προϊόν στο χωράφι, το οποίο το παίρνουμε, το συλλέγουμε, το φέρνουμε στο συσκευαστήριο, το καλυμπράρουμε με τα μηχανήματα που είδατε και πριν, το ψύχουμε και μετά, αναλόγως στη συσκευασία που θα χρειαστεί, λειτουργούμε αντίστοιχα και το στέλνουμε στο εξωτερικό κατά κύριο λόγο. Ωστόσο, υπάρχουν και κάποιες αγορές που είναι εγχώριες, ναι. Προσπαθούμε να τις αυξήσουμε, αλλά ο κύριος όγκος φεύγει για εξαγωγή. Πολύ ωραία.
Μίλησε μας λίγο για κάποια πράγματα για το κομμάτι της διαδικασίας. Δηλαδή, μπαίνει μέσα το προϊόν, περνάει μέσα από την ταινία. Ξεκινάμε από το προϊόν στο χωράφι, στο οποίο υπάρχει ένα σύστημα το οποίο υποστηρίζεται από μια ομάδα και από γεωπόνους και από μια άλλη ομάδα που έχει να κάνει με όλο το σύστημα της πιστοποίησης. Το προϊόν έρχεται εδώ κατάλληλο για τις αγορές στις οποίες στοχεύουμε. Μπαίνει μέσα, υπάρχει ένα σύστημα εχνηλασιμότητας στο οποίο φαίνεται ο παραγωγός, το κτήμα από το οποίο προέρχεται το προϊόν. Η ημερομηνία κοπής και η ημερομηνία που έχει φτάσει έχει μπει μέσα στο συσκευαστήριο. Καλυμπράρεται με το μηχάνημα το οποίο είδατε από τις γυναίκες. Εκεί πέρα επιλέγονται τα προϊόντα κλάσης 1, τα προϊόντα κλάσης 2 που αφορούν καθαρά την ποιότητα, εσωτερική και εξωτερική του προϊόντος. Στη συνέχεια αποθηκεύονται σε κλούβες ή bins ανάλογα με το τι προϊόν είναι το καθένα και πού θα χρησιμοποιηθεί στην πορεία της συσκευασίας. Μπαίνει στο ψυγείο, ψύχεται, πετυχαίνουμε την κατάλληλη θερμοκρασία και στη συνέχεια, ανάλογα με τις παραγγελίες, το βγάζουμε, το δουλεύουν οι γυναίκες είτε στο χέρι είτε στο γκαλιμπραδόρο και φεύγει στο εξωτερικό κατά κύριο λόγο και στις αγορές της εσωτερικής προμηθεύουμε. Ο κρίκος, ο οποίος όμως είναι στην δύσκολη φάση και στη δύσκολη κατάσταση του να ελέγξει το προϊόν έτσι όπως πρέπει, με σκοπό να φτάσει στον καταναλωτή ακριβώς όπως πρέπει, σύμφωνα με όλη την νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ελέγχουμε με όλη αυτή την ομάδα που σας εξήγησα τις δραστικές ουσίες που υπάρχουν σε κάθε προϊόν, με βάση την νομοθεσία και προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο ώστε να φτάσει το σωστό προϊόν για τον κάθε καταναλωτή. Το πόστο στο οποίο βρίσκεσαι, τι θα συμβούλευες τον καταναλωτή να προσέχει κατά την επιλογή των φρούτων? Θα σου απαντήσω ως μανούλα 2 μικρών παιδιών και εγώ όταν θα πάω στο σούπερ μάρκετ ή στον αντίστοιχο μανάβι της γειτονιάς μας, κοιτάζω να πάρω πράγματα τα οποία είναι πιστοποιημένα, έχουν αυτοκόλλητα, γιατί προϊόν χωρίς αυτοκόλλητο από ένα τέτοιο συσκευαστήριο δεν μπορεί να φύγει. Οτιδήποτε φεύγει χωρίς αυτοκόλλητα, χωρίς συγκεκριμένες πληροφορίες που πρέπει να βρίσκονται επάνω, δυστυχώς δεν προέρχεται από κάποιο συσκευαστήριο το οποίο σου εγγυάται ότι το προϊόν που τρως είναι αυτό που πρέπει να φας. Άρα βρισκόμαστε σε ένα στάδιο στο οποίο η εχνηλασιμότητα του τελικού προϊόντος είναι εύκολη. Εσύ το παρέχεις αυτό. Είναι εύκολη αλλά πολύ σημαντική. Πολύ σημαντική ακριβώς. Και η ετικέτα η οποία ανέφερες πριν, ότι μπορεί ο καταναλωτής να πάει και να βρει όλες τις πληροφορίες της όλης της παραγωγικής διαδικασίας. Σωστά. Αυτό ποιος το ελέγχει? Αρχικά υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες πληροφορίες που πρέπει να βρίσκονται πάνω στις ετικέτες. Ελέγχονται από τα πιστοποιητικά που παίρνουμε, Global Gap, Global Grasp, BRC, IFS, οτιδήποτε είναι απαραίτητο για ένα συσκευαστήριο. Είμαστε αναγκασμένοι να τα τυπώνουμε με τον τρόπο που μας λένε, με την πληροφορία και τη σειρά που τα θέλουν. Αλλιώς δεν μπορούμε να στείλουμε τα προϊόντα μας σε αγορές. Αυτό είναι πολύ καλό και πολύ θετικό τόσο και για εσάς, γιατί προσφέρετε ένα premium προϊόν έξω στην αγορά και γενικότερα ο χώρος πλέον δηλαδή το προσφέρει αυτό, αλλά και ο καταναλωτής λαμβάνει κάτι. Θα σου πω, βρισκόμαστε στην εποχή της πληροφορίας. Ο καθένας μπορεί να βρει το οτιδήποτε στο ίντερνετ. Με ένα μικρό κωδικό που θα βάλω εγώ πάνω στην ετικέτα, μπορείς εσύ σαν καταναλωτής να μπεις στην πλατφόρμα που υπάρχει και να ελέγξεις από πού ήρθε το χωράφι, από ποιον παραγωγό, από ποια περιοχή και ποιες δραστικές έχει το συγκεκριμένο φρούτο που τρως. Είναι πολύ σημαντικό και νομίζω ότι χρειάζεται να γίνεται, αλλά πρέπει να γίνεται μόνο από συσκευαστήρια τα οποία μπορούν να ελέγξουν αυτή την κατάσταση. Και αυτή την κατάσταση συσκευαστηρίων πρέπει να την ελέγξουν αντίστοιχα το κράτος και όλοι αυτοί οι φορείς που περιλαμβάνουν. Προφανώς. Είμαστε μια αλυσίδα σε όλο αυτό το κομμάτι. Είναι. Και πρέπει να υπάρχει ο έλεγχος, γιατί στο τέλος μόνο λαμβάνουμε κάτι θετικό και εμείς ως καταναλωτές. Επομένως, βρισκόμαστε στο τελικό στάδιο. Εδώ είναι όλος ο κόπος όλων των παραγωγών και όλων των ανθρώπων που έχουν συμμετέχει σε αυτή την καλλιεργητική διαδικασία. Έχουμε το φρούτο. Για να βγάλουμε το τελικό αποτέλεσμα, το ποιοτικό αποτέλεσμα το οποίο λέμε, υπάρχει ένα κόστος πίσω από αυτό. Αυτό το κόστος είναι μεγάλο, είναι μικρό? Ποιες είναι οι διαδικασίες που πρέπει να σκεφτεί και ο Έλληνας παραγωγός στο κομμάτι της διαχείρισης για να βγάλει ένα προϊόν το οποίο στο τέλος θα του δώσει και αξία αλλά και μια κερδοφορία? Τα κόστη, Γιώργο, γενικά για όλο τον κόσμο είναι μεγάλα. Απλά θα πρέπει να έχει ο αγρότης το γνώθι αυτού, ούτως ώστε να κάνει ενέργειες οι οποίες θα μπορέσουν να μειώσουν το κόστος του. Αυτό το πράγμα όμως πώς γίνεται στην πράξη? Γιατί ακούμε συνέχεια ότι, και είναι μια πραγματικότητα, είναι ένα αυξημένο κόστος, είναι γενικότερα το κόστος της παραγωγής έχει αυξηθεί ραγδαία τα τελευταία χρόνια. Στην περίπτωση του ακτινιδίου σίγουρα αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο αποτελεί χαρακτηριστικό
της καλλιέργειας, αλλά πώς μπορούμε εμείς όλο αυτό να το εξοικονομήσουμε, ούτως ώστε να έχουμε την κερδοφορία που θέλουμε. Το κόστος μπορεί να μειωθεί όταν έχεις ανθρώπους δίπλα σου που ξέρουν τι θα σου προτείνουν και το χρόνο που πρέπει να κάνεις τις ανάλογες επεμβάσεις. Μαγικά σκευάσματα δεν υπάρχουν. Υπάρχουν σωστά σκευάσματα που θα δώσουν λύση και αποτελέσματα στο σωστό το χρόνο. Μία συμβουλή στους φίλους παραγωγούς και φίλους εμπόρους οι οποίοι είναι σε όλο αυτό το χώρο. Μία συμβουλή που μπορώ να δώσω σε φίλους παραγωγούς, γιατί πάντα θέλω να μιλάω με τη γλώσσα της αλήθειας, γιατί δεν είναι εύκολο το κομμάτι της καλλιέργειας. Αυτοί που θέλουν να ξεκινήσουν με έκταση που θα μπορούν να διαχειριστούν. Να βασίζονται στα δυο τους τα χέρια είναι βασικό, γιατί με μια έκταση των 10 στρεμμάτων θα μπορεί ο παραγωγός να έχει ένα πολύ καλό εισόδημα. Είναι γι' αυτό το κιόλας που τα τελευταία χρόνια παρατηρούμε και την έλλειψη διάθεσης εργατικού δυναμικού για τα χωράφια. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το οποίο λες. Ναι. Το οποίο ακολουθεί προφανώς και στην καλλιέργεια της ακτινιδιάς. Και το λέω αυτό διότι ένας αγρότης που δουλεύει το 8ωρο του καθημερινά δεν υπάρχει περίπτωση να χάσει. Εντάξει, έχουμε και τις καιρικές συνθήκες, αλλά σε καλές καιρικές συνθήκες θα μπορέσει να τα βγάλει πέρα. Πώς βλέπεις το μέλλον και της ελληνικής γεωργίας και συγκεκριμένα της καλλιέργειας, η οποία διαχειρίζεσαι αυτή τη στιγμή, καθώς και των υπολείπων? Θεωρώ ότι η χρονιά είναι μια τέλεια σεζόν για τον ακτίνιδιο παραγωγό, πραγματικά. Ευχή είναι να έχουμε επόμενες χρονιές σαν και αυτήν. Άγγελε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Γιώργο, σε ευχαριστώ και εγώ. Σου ευχόμαστε τα καλύτερα. Να ευχαριστήσουμε την Quantum Agro, χορηγό του σημερινού βίντεο. Με εξειδίκευση στα λοιπάσματα ειδικής στρέψης, η Quantum Agro συμβάλλει στη μεγιστοποίηση της απόδοσης και της ποιότητας των καλλιεργειών, προσφέροντας καινοτόμες λύσεις στους παραγωγούς. Για περισσότερες πληροφορίες, επισκεφτείτε την ιστοσελίδα quantumagro.gr.